Η Μπρόκοβιτς είναι έτοιμη να έρθει και στην Ελλάδα, αν αυτό μπορεί να βοηθήσει. Θέλω οπωσδήποτε να έρθω στην Ελλάδα. Θέλω πολύ να πάω στα Ινόφυτα. Θέλω να δω τα νερά του ποταμού που κοκκινίζουν από τη μόλυνση. Ξέρετε, στην εποχή μας μαθαίνουν πως άμα δούμε κάτι να πηγαίνει στραβά, πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Μη μένετε αδιάφοροι. Η φωνή σας μπορεί να ακουστεί. Πάντα υπάρχει λύση στο πρόβλημα. Αρκεί βέβαια να μην βάζετε το κεφάλι σας μέσα στην άμμο. Από το Χίνγκλεϊ επιστρέφουμε στα Ινόφυτα. Ίδια χημική ουσία, ανάλογα επίπεδα μόλυνσης, ανάλογοι κίνδυνοι για την υγεία των κατοίκων. Όπως το Χίνγκλεϊ, έτσι και εδώ, από κάποιους αμφισβητήθηκε επιστημονικά αν το χρώμιο αυτό είναι πράγματι καρκινογόνο όταν πίνεται. Επικοινωνήσαμε με την δόκτωρα Μισελ Χουθ στο Αμερικανικό Εθνικό Ινστιτούτο Περιβάλλοντος και Υγείας. Η δόκτωρ Χουθ ήταν υπεύθυνη για ένα μεγάλο εθνικό ερευνητικό πρόγραμμα που οριστικοποίησε πρόσφατα τα συμπεράσματα για την επίδραση στην υγεία του πόσιμου εξασθενούς χρωμίου. Οι έρευνές μας απέδειξαν ότι το εξασθενές χρώμιο προκαλεί καρκίνους σε αρουραίους και ποντικούς, αρσενικούς και θηλυκούς. Στους αρουραίους βρήκαμε κυρίως καρκίνους της στοματικής κοιλότητας, σε ουρανίσκο και γλώσσα. Και στους ποντικούς βρήκαμε όγκους στο έντερο που ήταν μεγαλύτεροι όσο μεγαλύτερη ήταν η δόση. Η τραγωδία αφορά μόνο τον ασωπό ή μήπως μια ανάλογη απειλή βρίσκεται κρυμμένη και αλλού? Έκανα την αναφορά μου στην Ειδική Υπηρεσία Επιθεωρητών Περιβάλλοντος στις 6 Απριλίου του 2005. Στη συνέχεια, οι επιθεωρητές επιλήφθηκαν τις υποθέσεις και πήγανε και κάνανε την έρευνα στις διάφορες βιομηχανίες και στις γεωτρήσεις τους στην περιοχή του Κοροπείου. Βρέθηκε όντως εξασθενές χρώμιο. Στη συνέχεια έγινε πράξη βεβαίως προστίμου, επιβλήθηκαν τα πρόστιμα. Οι βιομηχανίες έχουν προσφύγει στα διοικητικά δικαστήρια και η υπόθεση αυτή τη στιγμή εκκρεμεί. Βρισκόμαστε στα Μεσόγεια, στο Κοροπή. Η νομαρχιακή σύμβουλος Χριστίνα Φράγκου έκανε έναν μοναχικό αγώνα για να υποχρεώσει την νομαρχία να ασχοληθεί και να επιβεβαιώσει τις καταγγελίες για μόλυνση με εξασθενές χρώμιο στην περιοχή. Τώρα περιμένει να ληφθούν μέτρα. Υποστηρίζει ότι χρειάζεται μια συνολική λύση του προβλήματος. Θα πρέπει να επιτακτική ανάγκη δημιουργία μιας κεντρικής μονάδος προεπεξεργασίας και σταθεροποίησης των τοξικών βιομηχανικών αποβλήτων όλης της Αττικής και Βιωτίας. Όχι μόνο του Κοροπείου ή μόνο του Ασωπού. Δηλαδή ενώ της ευρύτερης περιοχής του Ασωπού. Αυτό πρέπει να γίνει διότι είναι τέτοια η ποικιλία των τοξικών αποβλήτων που οι πολύ μικρές βιομηχανίες, αυτές οι μονάδες, δεν μπορούν να κάνουν ολοκληρωμένη επεξεργασία των αποβλήτων τους. Είναι αδύνατον. Ασωπός, Κοροπή, πόσες άραγε ακόμη περιπτώσεις, πόσες γνωρίζουμε, πόσες αγνοούμε και σε πόσες ακόμη η ελληνική πολιτεία συμπεριφέρεται όπως ακριβώς και στον Ασωπό, κουκουλώνοντας ένα πρόβλημα για δεκαετίες και εκθέτοντάς μας όλους σε μεγάλους κινδύνους. Περνάμε την πόρτα των γραφείων της οργάνωσης Greenpeace στα Εξάρχεια. Ο Ασωπός είναι μια περίπτωση δεκαετιών, την ξέραμε όλοι και χρειάστηκαν κάποιες ιδανικές συνθήκες για να ξεσπάσει το σκάνδαλο και πάλι. Ελπίζω να σπάσει και το απόστημα. Θα φανεί αυτό στη συνέχεια. Αν σαρώσουμε λίγο τη χώρα μας, θα βρούμε πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Αν κατέβουμε προς τον νότο και φτάσουμε στην περιοχή του Ευωικού, του Βόρειου Ευωικού, η περίπτωση του Ασωπού είναι η μία, δεν είναι η μόνη. Πολύ περισσότερο από τον Ασωπό, στο νότιο κομμάτι του Βόρειου Ευωικού, έχουμε τη Λάρκο. Μια μονάδα η οποία για 40 περίπου χρόνια ρίχνει 1 με 1,5 εκατομμύριο τόνους σκουριάς, πλούσια σε βαρέα μέταλλα, μέσα στον κόλπο. Νόμιμα. Νομότυπα, τελείως, σαν να μην τρέχει τίποτα. Ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι υπάρχουν πολύ ψηλές συγκεντρώσεις βαρέων μετάλλων στους θαλάσσιους οργανισμούς. Ξέρουμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις η συχνή κατανάλωσή τους μπορεί να επιβαρύνει τον ανθρώπινο οργανισμό και μάλλον χωρίς να το έχουμε συμφωνήσει αυτό, αποδεχόμαστε αυτό το κόστος, αναρωτιέμαι. Ο κατάλογος είναι απίστευτα μακρύς. Ο λιγνίτης στην Πτολεμαΐδα, το αλουμίνιο στον Κορινθιακό, η νέη ρήπη στον αέρα της Αθήνας. Μου έρχεται πρώτα απ' όλα στο νου η περίπτωση των σφαγείων στη Θεσσαλονίκη. Μονάδες δεκαετιών,
οι οποίες θυμίζουν μια περιοχή άλλων αιώνων, άλλης περιοχής του πλανήτη, τεχνολογία η οποία μόνο σε μουσείο μπορεί να βρεθεί, οι οποίες ρυπαίνουν ασύστολα το θερμαϊκό, ένα συγκεκριμένο κομμάτι του θερμαϊκού. Βαρέα μέταλλα, τοξικές ουσίες, ακατέργαστα, τελείως ακατέργαστα όμως, χωρίς καν ένα φιασίδωμα. Είναι τόσο άσχημη κατάσταση που στην προσπάθεια να μεταφερθούν οι μονάδες αυτές στη βιομηχανική ζώνη, αντιδρούν οι υπόλοιπες βιομηχανίες λέγοντας ότι θα καταστρέψουν κάθε μονάδα καθαρισμού. Το ξέρουμε όλοι. Υπάρχει ένα κοινωνικό πρόβλημα, μικρές μονάδες οι οποίες δύσκολα μπορούν να ακολουθήσουν τη σύγχρονη τεχνολογία, γιατί υπάρχει τεχνολογία η οποία μπορεί να μειώσει αισθητά τη ρύπανση, και μια πολιτεία η οποία είναι τελείως απρόθυμη να κάνει κάτι ουσιαστικό. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο το βλέπουμε, εγώ τουλάχιστον το παρακολουθώ εδώ και 15 χρόνια. Και θα λυθεί. Η έρευνα ξεκίνησε απόψε από τις εκβολές του Ασωπού ποταμού. Μπήκε στα σπίτια των ανθρώπων που ο καρκίνος τους χτύπησε την πόρτα. Ταξίδευσε στην Αμερική και επέστρεψε εδώ στον Ασωπό για να δει τι μέτρα έχουν αρχίσει να λαμβάνονται. Τα μόνα δημόσια έργα που προς το παρόν είδαμε είναι το άνοιγμα ενός δρόμου στις όχθες του Ασωπού και η διευθέτηση με πέτρες των εκβολών του στον Ευωικό. Μοιάζει να είμαστε ακόμη μακριά από τη λύση. Κάτοικοι στα Ινόφυτα που σήμερα πλησιάζουν τα 40 μας έλεγαν ότι όταν ήταν μικρά παιδιά ερχόντουσαν στις όχθες του Ασωπού για να παίξουν ή να χαζέψουν αγριόπαπιες. Τα παιδιά τους δεν πρέπει ούτε να πλένουν τα χέρια τους με το νερό που φτάνει στις βρύσες των σπιτιών τους. Η μόλυνση του Ασωπού με χρώμιο είναι μια υπόθεση ζωής και θανάτου για αυτά τα παιδιά. Και για όλους μας όμως. Γιατί είναι το πιο τυπικό, το πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα του πώς αντιμετωπίζει το ελληνικό κράτος, το ελληνικό δημόσιο, αλλά και όλοι μας, την καταστροφή του περιβάλλοντος μέχρι να είναι πια πολύ αργά.